Παιδιά μου, νέα γενιά του αρχαίου του Κάδμου. Γιατί κάθεστε εδώ στα σκαλοπάτια, στεφάνια και κλαδιά ηγεσίας κρατώντας. Και είναι η χώρα πνιγμένη στο λιβάνι και αχά από στεναγμούς και μυρολόγια. Μη θαρώντας απάνους μηνυτάδες πως πρέπει να το μάθω, εδώ ήρθα ο ίδιος εγώ, ο τρανός και εξακουστός ειδίκους. Γέρο, εσύ λέγε, αφού σωστό είναι πρώτος να λαλείς, πώς εγώ είστε συναγμένοι, από φόβο ή λαχτά. Θέλω σε όλα να σας βοηθήσω, γιατί άπονος θα μου, αν δεν με συγκινούσε η δέησή σας. Άρχοντα είναι δίπου της χώρας μου. Βλέπεις τα χρόνια μας εμάς που στους βωμούς καθόμαστε. Άλλοι με άπλερα φτερούγια, άλλοι βαγή από τα κερατιά ιερείς και εγώ του Δία και διαλεκτοί από τους νέους. Όσοι λείπουν γυρνούν στεφανωμένοι στις αγορές προς τους δυο της παλάδας ναούς και στη μαντική του Ισμηνού στάχτη. Γιατί ως βλέπεις, ταράζεται όλη η χώρα και δεν μπορεί από τα βάθη του άγριου σάρου να σηκώσει κεφάλι, να ανασάνει. Στο φούσκωμα οι καρποί της γης μαραίνουν, ψοφούν τα πόδια κι άγωνη είναι η γένα κάθε γυναίκας. Στη σιώ φλογισμένο το άγριο θανατικό, χυμά κι αδειάζει τη χώρα την Καδμία, το μαύρο ναδί με στεναγμούς πλουτίζοντας και θρύνει. Θεός, μήτε για μέ, μήτε για τούτους που τους βωμούς σου αγκαλιάζουν δεν είσαι, μα απ' τους άντρες ο πρώτος της ζωής της τύχες, ίσο ότι θεόστατο είναι. Την πόλη ως ήρθες, από το φόρο λύτρωσες που έδινε στην εμόχαρη γητέφρα, χωρίς από μας τίποτα να μάθεις, να φωτιστείς. Με του Θεού μονάχα την ευχή μας συνέφερες ως λένε. Τώρα, γονατιστή, παρακαλούμε όλοι εδώ, τρανέοι δίκου, να μας έβρεις κάποια γιατριά. Αν φωνήν έχεις ακούσει θεών ή από θνητούς, αν ξέρεις κάτι. Γιατί κάθε πολύ πήρουν τα λόγια, τα βλέπω αληθινά να βγαίνουν πάντα. Έλα, την πόλη ανάστησε εσύ ο πρώτος θνητός. Σωτήρα του την γη σε κράζει για την παλιά σου πρόθυμη βοήθεια. Μας μην πουν πως τα χρόνια σου σταθήκαμε στα πόδια για να πέσουμε και πάλι. Στέργιωσε τούτη ακλόνητα την πόλη κι όπως τότε καλότυχος γαλήνη μας χάρισες και σήμερα ο ίδιος γίνε. Αν εδώ ακόμα βασιλέψεις, χάλιο να κυβερνάς λαό παρά διαφορά, γιατί ούτε κάστρο, ούτε καράβι αξίζει αν είναι έρμο, χωρίς ανθρώπους μέσα. Ω παιδιά μου άμυρα, ήρθατε ζητώντας γνωστά και όχι άγνωστα. Όλοι πως πονάτε το ξέρω εγώ καλά, μα ωστόσο ο πόνος κανενός σας δεν φτάνει το δικό μου και ο καημός σας καθένας σας αντράχνει χώρια απ' τους άλλους. Μα η ψυχή δική μου κλαίει μαζί εμέ και σε κι όλη τη χώρα. Δεν με ξυπνάτε λοιπόν από τον ύπνο. Δάκρυα πολλά έχω χύσει και σε μύριους δρόμους πλανέχτη η σκέψη μου απ' την έγνοια. Και τη μόνη γιατριά που βρήκα τέλος αυτή έκανα. Το γιο του Μενικαία, τον αδερφό μου τον Κρέοντα, στου φίλου το μαντικό ναό έστειλα να μάθει τι αν κάνω ή τι αν από την πόλη σώζω. Μα ως λογιάζω τις μέρες που περάσαν από τότε ξαφνιάζομαι, τη αλήθεια πιότερο καιρό λείπει από ό,τι πρέπει. Ας γυρίσει κι εγώ καταραμένος να είμαι, αν δεν κάνω ό,τι ο Θεός προστάζει. Για καλό τον με μέλησες. Τι τούτη τον Κρέοντα τώρα που έρχεται μου δείχνει. Ω Απόλλωνα, η καλή του τύχη ας φέρνει τη σωτηρία, τα μάτια του έτσι ως λάμπουν. Χαροπός μοιάζει, αλλιώς στεφάνι δάφνης κουντοτής δεν θα φοράει στο κεφάλι. Θα ειδούμε, μπορεί πια να μας ακούσει. Άρχοντα αδερφέ, γε του Μενικαία, τι είναι ο χρησμός του Θεού που μας φέρνεις. Αλλώς. Όχι. Καλώς. Για ποιαν τα λίγρα λέω ότι είστε πουν δεξιά. Πάλι ευτυχία θέλανε. Και ποιος είναι ο χρησμός. Γιατί ούτε θάρρος ούτε φόβο από τα λόγια σου αυτά παίρνω. Αν θέλεις μπρος αυτούς να ακούσεις είμαι έτοιμος να σου το πω. Αλλιώς πάμε μέσα. Μίλα σε όλους.
γιατί πονώ για τούτους πιότερο εγώ παρά για τη ζωή μου. Λοιπόν, θα πω όσα από το Θεό έχω ακούσει. Καθαρά βασιλιά προστάζει ο Φίβος να διώξουμε το μοίρασμα του ηγείτου τη θέτη. Μη κακό αγιάτρευτο μας μη. Το κακό ποιο είναι, ποιος ο καθαρμός. Ο φωνιάς να βρεθεί, δει το πόνο, πόνος να ξεπλύνει. Είναι το αίμα αυτό ο χαμός. Σε ποιος αυτός που τέτοιο είναι γραφτό του. Είχαμε βασιλιά κοντά μας πρώτα το Λάιο, που είναι σύρο το χωριστά, ποτέ δεν τον είδα. Τον σκότωσαν. Γι' αυτό μας μιλάει ο Φίβος η τιμωρία να πέσει στους φωνιά. Και πού είναι αυτοί, πού τώρα τα σβησμένα θα βρεθούν πλάγια παλιάς αμαρτίας. Σ' αυτήν εδώ τη γη, είπε. Ό,τι γυρέψεις βρίσκεις, μόνο τα ζήτη το ξεφεύγει. Μα πού, στο σπίτι, στα χωράφια ή σ' άλλη ξένη χώρα το Λάιο τον πτυπήσε. Μας κυνηγήσε ένα μαντίο μας είπε πήγαινε, μα δεν κύλησε πια πίσω. Και δεν βρέθηκε ούτε ένα συντροφός του που κάτι να έχει δει να μας φωτίσει. Σκοτωθήκαν όλοι. Κάποιος που από το φόβο έφυγε, αυτός ένα να πήγε. Ξέρω εγώ. Τι πολλά αυτά έλα μπορούμε να μάθουμε αν αρχή μας δώσει ελπίδα. Ληστές μας είπε απάντησαν κι όχι ένας. Πλήθος ήταν που σκότωσαν το Λάιο. Και πώς ληστής το φόνο θα τολμούσε αν δεν τον είχαν από εδώ πλέον. Το είπαν πολλοί. Μα πια με κάτι εκείνος. Κανείς τις συμφορές δεν το θυμόταν. Ποια συμφορά μπορούσε να εμποδίσει να μάθετε πώς πέφερε ο Άρχοντας. Η Σφίγγα. Αυτή έκανε ότι ήταν μπροστά μας να κοιτούμε. Αθόρυτα ξεχνώντας. Πάλι εγώ όλα απαρχής θα φανερώσω. Άξια ο Θεός και εσύ το νου μας πίσω στον εχθρό ξαναφέρνετε. Έτσι δίκαια και με θα δείτε σύμμαχό σας, τούτη να εκδικήσω τη χώρα και το φύγω. Όχι για φίλους μακρινούς. Για μένα τον ίδιο αυτό το κρίμα να ξεπλύνω. Γιατί εκείνο ο φωνιάς δεν μπορεί τάχα και εμένα με το ίδιο χέρι να σκοτώσει. Για εκείνο να δουλεύω όφελός μου είναι. Έτσι παιδιά, γοργά από τα βάθρα του να σηκωθείτε. Μαζεύτε τα κλαδιά σας και το λαό μας θα συνάξει κάποιος. Γιατί όλα έχω να κάνω. Ή θα σωθούμε με την ευχή του Φίβου ή θα χαθούμε. Παιδιά μου, σηκωθούμε. Ήρθαμε εδώ για να ακούσουμε τούτα που μας τάζει. Κι ο Φίβος της μανδύας που στέλνει ας γίνει σωτήρας μας κι ας κόψει την αρρώστια. Για λόγια γλυκά απ' τους δελφούς τους πολύχρυσους. Τώρα εγώ αντιχούν στη ξεχουστή θύμα. Σαστίζει ο φρένα μου ο τρόμος και εσύ τρόμος θέμω. Σωτήρα μου, από όλα δίλιε. Σκάσω με σένα. Από όλα. Για σήμερα τάχα. Από όλα. Είσαι με λούμενες ώρες. Από όλα δίλιε. Ποια χρέη θα γυρέψεις και πάλι. Σύγκρομος θέμω. Πες μου το. Ω ελπίδα του εξής στον λαχμάρι, πολύ εσύ ουράνια. Σαστίζει τα φρένα μου ο τρόμος. Πρώτα σε κράτω Αθηνά εσένα. Αθηνά. Αθάνατη κόρη του Δία. Και την προστάτρια αδερφή Άρτεμι. Άρτεμι. Που είναι στη μέση αγορά ο δοξασμένος της πρόεδρος. Και σε το ξεφτή βίβε. Απόλωνατη. Διώχτε μακριά μου κυτρίσα στο χάρο. Διώχτε μακριά μου. Κι αν σε παλιές συμφορές που ξεσπάσανε στη χώρα. Διώχτε μακριά μου. Τη φλόγα σύστη που κάπου κυνηγήσατε πέρα. Βοηθάτε μας πάλι. Διώχτε μακριά μου το χάρο. Ω, τι αμέτρητη πόνη μου τώρα είναι. Όι με. Όλος μαραίνει ο λαός. Και να βρεις κι αυτόν τρόπο στις έγνοιας πως κανείς τις αιτιές να ξεφύγει. Δεν παίρνουν ζωή τα γεννήματα. Ούτε τους μαύρους τους πόνους της γέρας βαστούν οι γυναίκες.
Βλέπεις τον ένα, τον άλλο, όμοιοι πουλιών του κοβάτι, πιο γορτά απ' άγρια φωτιά, να πετούνες του μαύρου του άδει τους γυαλούς. Κι όλοι χάνεται η χώρα από τ' άγριο κακό. Άχλα φταμνέσουν, παιδιά κατά γης, θανάτου άχλα σκορπώντας. Μάνες, γυναίκες σας πρόμαλες έρχοντολούθε, κι εδώ στους βωμούς ολογίνα βογκούν, απ' τους μαύρους καημούς τους ανάστα ζητώντας. Κύβριξες πόρου, και λυριόφωνο κι άγριο αντιχάμυρο λόρι. Για όλους αυτούς, ο χρυσή θυγατέρα του Δία, στείλε γλυκιά παρηγοριά, στείλε γλυκιά παρηγοριά. Και κάνε ο Άρης ο πυρός, και κάνε ο Άρης ο πυρός, ο ξαρμάτωτος χυμάτωρα μάδριο που ητώ και νευλογίζει. Εάντια την πατρίδα φύσιμα να πάρει. Για το μαύρο πέλαο της Αμφιτρίτης, εάντιωτας η χράτης τα ξένα τρογιάλια. Η αγκάτη αφήσει η νυχτιά, το σαρώνει η μέρα. Αυτόν Δία πατέρα, αυτόν Δία πατέρα, που την πυρήνη αστραπή κρατάς, με κεραυνό δικό σου κάψε. Της λυκείας άρχοντα, απόλυνα, εσέ τάξη αφέλη σου ζητώ, θα συγκριθώσεις με ποτέ να ρίξεις, να με βοηθήσεις και τη λάμψη απ' τους πληθούς της Άρτεμις, του παίρνει μαζί στα κορτοβούνια. Να με βοηθήσεις. Και εσέ με το χρυσό στεφάνι, στρέμα αυτής της χώρας εκράζω, στο κομμάτι με πάψε, αφαλμινά τον σύμπαν και με παιδιά να μεν εθεώ κυρίκα, τι περίπου σου έφτιαξε, ζητάς. Ζητάς. Κι όσα ζητάς, όλα θα τάχεις. Γιατριά θα βρεις και τους καημούς ανάσα, αν τα λόγια μου ακούσεις και μου στρέξεις. Θα μιλήσω σαν ξένος ό,τι υπόθηκε, ό,τι έγινε. Γιατί πώς του φόνου δίχως σημάδι θα βρεις κατά χνάρια. Μα τώρα που στερνά κι εγώ τη βέως γίνηκα, αυτά τα πω στους καθμίους όλους. Όποιος ξέρει από σας ποιος του Λαυδάκου το γιο το Λάιο σκότωσε, προστάζω να έρθει κιόλας σε μέρα τα ιστορείς. Κι αν φοβάται το κρίμα του μονάχος να πει, απ' τη χώρα ξέγνιαστος να φύγει μπορεί, κακό κανένα δεν θα πάρει. Μ' αν κανείς άλλον ξέρει, για πάλλον τόπου να είναι ο φωνιάς, ας μη σωπαίνει, χάρη θα του χρωστώ και δώρα από μετάκι. Μ' αν πάλι δεν μιλήστε, μα από φόβο, για φίλο, είτε για σας, δεν λογαριάστε ό,τι σας είπα, ακούστε τι θα κάνω. Κανείς, τον άντρα αυτόν, όποιος και να είναι, προστάζω. Εδώ, στη γη που εγώ έχω χρόνο και δύναμη, να μην δεχτεί, ούτε λόγο να του πει, μήτε τι η θυσία μαζί του να κάνει, ούτε αγιασμό να δώσει. Μα όλοι μακριά από τα σπιτικά του να τον διώχνουν, γιατί είναι αυτός το μόλισμα. Όπως μου είπε του ποιητικού του Θεού το μαντίο. Έτσι ορίζοντας, έχω εγώ μαζί μου και το Θεό και τον νεκρό αρχοντά σας. Για μένα του τα να κάνετε ορίζω, για χάρη του Θεού και αυτής της χώρας που άκαρπη κέρνη από Θεούς ρημάζει. Μα από Θεού και η προσταγή αδερφόταν, θα ήταν άπρεπο απείραχτο να πείστε το φωνιά βασιλιά Λαμπρού και ανθρώπου να μην τον βρείτε. Τώρα ωστόσο που έχω εγώ το θρόνο που είχε πριν εκείνος, το ίδιο κρεβάτι, την ίδια γυναίκα και που θα ήταν κι αδέρφια τα παιδιά μας ανάπληρος εκείνος δεν χανόταν, όμως βαριά τον εχτύπησε μοίρα. Θα πασχίσω σαν να ήταν για δικό μου πατέρα. Και το κάθε τι θα κάνω για να βρω το φωνιά του Λαβδακίδη, το εγγόνο του Πολύδωρου, από του κάδου μου τη γενιά και του Αγίνωρα του Αρχαίου. Όσους αυτά δεν κάνουν, καταργούμε στα χωράφια καρπό να μην τους δώσουν οι θεοί. Μήτε παιδιά, μα όλοι να πάνε από τέτοιο ή και πιο μαύρο ακόμα χάρο. Και καταργούμε το πονιά, είτε ένας ή πολλοί, μαύρα και κακά τα τελεινάνε της κακορίζει της ζωής του. Αν εγώ πάλι, ξέροντας ποιος είναι στο σπιτικό μου τον φιλέψω, τότε η κατάρα μου απάνω μου να πέσει.
και με εσάς τους καδμήνους τους άλλους, όσοι σωστό βρίσκεται ό,τι είπα, ας είναι πάντα όλοι θεοί μαζί σας και η θεία δική. Η κατάρα σου, αφέντη, να μιλήσω με κάνει. Ούτε εγώ σκότωσα, ούτε ξέρω ποιος ο Φωνιάς. Ο Φίβος που έχει στείλει το μήνυμα, αυτός πρέπει να τον δείξει. Σωστά μιλάς. Μα θλιτός να αναγκάσει δεν μπορεί τους θεούς, άμα δεν θέλουν. Τότε θα είχαν από δεύτερη γνώμη. Και τρίτη ακόμα έχεις, μην την κρύψεις. Ο άρχοντας Τηρεσίας, ξέρω πως τα ίδια βλέπει ο Σαουφίμος. Αν αυτό ρωτήσεις, βασιλιά, καθαρά μαθαίνεις όλα. Μα μήτε τούτο ακάμωτο δεν το έχω. Διπλό μήνυμα του στείλαμε, ο κρέας μου το είπε και δεν νιώθω πως δεν ήρθε. Παλιά και κούφια είναι όλα τα άλλα λόγια. Και ποια είναι αυτά, το κάθε τι λογιάζω. Μας είπαν πως τον σκότωσαν διαβάτες. Άκουσα ναι, μα όποιος κι αν το είδε χάθη. Αν λίγο φόβο νιώθει, σαν ακούσει την κατάρα σου αυτή, θα ξεπροβάλλει. Λόγος δεν σκιάζει, όποιο δεν σκιάζει η πράξη. Μα υπάρχει αυτός που θα τον βρει. Σου φέρνει κοίτα. Το θείο το μάντι εδώ, που μόνος από τους ανθρώπους ξέρει την αλήθεια. Ό,τι ρεσία που κρίνεις μαθημένα και ανίποτα, όλα εσύ, γίνα κι ουράνια. Στη χώρα κι αν δεν βλέπεις, ξέρεις όμως ποια έπεσε αρρώστια. Αυτής μόνο προστάτη και σωτήρα εσένα άρχοντα παρούμε. Και ο Φίβος που ρωτήσαμε αν ακόμα δεν τ' άκουσες, μας μήνυσε πως μόνοι γιατριά είναι της αρρώστιας, οι φωνιάδες του Λάριου να βρεθούν. Κοίτα απ' τη χώρα να διωχτούνε μακριά ή να σκοτωθούνε. Μην αρνηθείς λοιπόν σημάδια αν έχεις από τα όρνια ή κι άλλον τρόπο μαντικής να λυτρώσεις εσέ, τη χώρα, εμένα και του νεκρού το μοίρασμα να ξεπλύνεις. Κρεμόμαστε από σένα. Άξιος ο κόπος του αντρός που το καλό μου ό,τι έκανε. Κακή είναι η γνώση αλλή, άμα ανώφελη είναι για όποιον την έχει. Καλά τα ήξερα όλα, μα τα ξέχασα. Αλλιώς δεν θα είναι αρχόμουν. Τι τρέχει ωστόσο κι άθιμος, Βασίλη. Να φύγω, άσε με. Αν θέλεις να μ' ακούσεις, είναι αυτό πιο καλό και για τους δυο μας. Συχρά. Άνομα μιλάς για αυτή τη χώρα που σ' έτρεψε, αν της κρύβεις την αλήθεια. Μα οι λόγοι σου και σε παράκαιρη είναι, βλέπω. Τα ίδια κι εγώ για να μην πάθω. Για το Θεό, αν κάτι ξέρεις, μην κρύβεις. Τα παρακάλια εμείς σε προσκύνουμε. Ξελίστε. Λέξτε από τα μέσα μου έχω, δεν λέω. Για να μην πω τις συφορές. Να μας προδώσεις ήταν λοιπόν να ρημάξεις τη χώρα. Εγώ ούτε με ούτε σε θλίβω. Του κάπου τι ρωτάς. Από μένα δεν θα μάθω. Ποτέ! Ο μαύρη ψυχή. Και ότι και πέτρα ζητάσκανες. Ποτέ δεν θα μιλήσεις. Μα έτσι σκληρός να μάρα πως θα μιλήσεις. Το κρίμα μου χτυπάς. Μ' αυτό δεν βλέπεις που βολιάζεις εσένα. Και με βρίζεις. Ποιος δεν τιμώρει τέτοια ακούγοντας λόγια. Που εσύ με αυτά καταπρονάς την πόλη. Θα γίνουν όλα κι αν εγώ σοπάς. Πώς θα γίνουν λοιπόν, πες το σε μένα. Δεν θα μιλήσω εγώ άλλο. Έτσι κι εσύ φρένιωσε από θυμό κι άφρυζε αν θέτσι. Δεν θα κρύψω στο θυμό μου και από στο νου μου. Θαρώ μάθε πως το κρίμα βόητησε εσύ να γίνει όσο κι αν ο ίδιος δεν πόθαινες. Αν έβλεπες, το ίδιος δεν έβλεπα πως είναι έργο δικό σου. Αλήθεια, κι εγώ λέω τις προσταγές σου να μην ξεχάσεις. Και από τη μέρα τούτη να μην μιλάς απ' τους μύτες σε μένα. Γιατί εσύ ανίερα αυτή τη γη μολύνεις. Έτσι αδιάντροπα αυτά να λύσεις τα λόγια. Δεν σου πρέπει λες πως να ξεφύγεις. Τα λέω γιατί ανατεύει εντός μου η αλήθεια. Ποιος την έμαθε, τάχα η μαντική σου. Τι που άθελα μου έκανες να λέω. Το λόγο, πες ξανά να μάθω κάτι. Δεν είναι ως έτσι θέλεις να με μπλέξεις. Όχι, θα λέω καθαρά, μίλα πάλι. Τι είστε ο πονιάς του άντρος, λέω που γυρέσεις. Μα τι μόλι τα πάλι θα βρεις. Να πόρτες κι άλλα να πουντώσει ο ρητός. Όσα ποτείς. Του κάπου θα μιλήσεις. Με τους πιο αγαπητούς σου ανίδεα. Έχεις δεσμούς εσχρούς σου λέω και δεν το βλέπεις. Λεύτερα έτσι θέλεις να μιλάς πάντα. Ναι, αν έχει κάποια δύναμη και αλήθεια. Έχει μα όχι και σε. Γιατί εσύ διπλώς τα αυτιά στο νου, στα μάτια σου είσαι. Κι άρα γνωστή, κατηγορώντας μου όσα και ο ίδιος τα κιά, πικρά θα ακούς από όλους. Σε σκέπη η νύχτα και έτσι εμένα βλάψεις δεν μπορείς. Μα μήτε κι άλλο που πώς βλέπεις. Γραφτό δε σου είναι από μένα να πάθεις. Μπορεί αυτό μόνος να το κάνει ο Φίβος. Ο κρέοντας θα το πείστε αυτά ή εσύ. Η συμφορά σου είσαι ο ίδιος και όχι ο Φίβος. Απλούτε και βασιλεία. Τέχνη απ' τις τέχνες η πιο αψηλή σε μια ζωή ολοπάτη. Πόσος φωλιάζει εδώ σας μαύρος τόνος. Αν για το θρόνο αυτόν που εμένα η χώρα μου χάριζε χωρίς να τον κυρέψω. Ο πιστός κρέον, ο παλιός μου φίλος. Βολερά κατερί και να με διώξει ζητά. Εδώ στελοντάς μου τέτοιο μάγο πλάνο. Αγίρτη. Το νου του που έχει μόνο στο κέρδος και τυφλός την τέχνη του είναι. Γιατί, πες μου,
σωστός πως είσαι μάντης. Αμα εδώ έκανε σφίγγα η τραγουδίστρα, πώς δεν μιλούσες τους θηβαίους να σώσεις. Ο καθενός δεν ήταν όμως να βρεθήσεις το ένιγμα. Μάντη φελετέχνη, που εσύ ούτε απ' τα όρνια εμφανείς να έχεις ούτε και τους αιούς. Ήρθα εγώ, ο ανίδεος τότε ειδίκους, και τη λύκησα με σκέψη μόνο, χωρίς να με φωτίσουν μάλια. Και εμένα διώξεις πολεμάς, φερώντας τα παραθέτης του κρέοντα τους θρόνους. Κρέοντα θρό, και εσύ το σύμβουλό σου την κατάρα θα πάρτε. Κι αν δεν ήσουν γέρος, ο ίδιος θα πάθαινε σου σε είπες. Θεωρούμε πως υπόθηκαν τα λόγια κι αυτού μες στο θυμό και σένα ειδίκου. Μα δεν φαινούν αυτά. Κι αν δούμε κάλλιο πως του Θεού ο χρησμός θα ξεδιανύνει. Κι αν είσαι βασιλιάς, θα αντιμιλήσω σαν να είμαστε όμοι. Τόση δύναμη έχω. Τη δούλος σου δεν είμαι, αλλά του φίβου. Κι έτσι τον κρέοντα δεν ποθώ προστάτη. Και θα στα πω γιατί δηλώ με βρίσεις. Συ αν βλέπεις, δεν θωρείς τις συμφορές σου. Ούτε που ζεις, ούτε με ποιους φωλιάζεις. Ξέρεις ποια είναι η γενιά σου. Εκτρόπως έχουν νεκροί οι δικοί σου οι ζωντανοί δεν νιώθεις. Κι απ' τη γη αυτή, πως μάνας και πατέρα θα σε διώξει άγρια, δίκοπη κατάρα. Κι αν βλέπεις τώρα πως θα δεις σκοτάδι. Ποια ραχούλα, ποιος τότε κυθερώνας απ' το βόγκο σου δεν θα αντιβουήσει το γάμο σου άμα δεις, δύο αξοβόλοι πλανερό στο καλό ταξίδι σου ήταν. Και πλήθος άλλες συμφορές δεν νιώθεις, που όμοιο με τα παιδιά σου θα σε κάμουν και με σένα. Τον κρέοντα ύστερα βρίζεται αυτά που λέω, κι όμως ποτέ θνητός χειρότερα από σε δεν θα ρημάξει. Μπαστά κανείς ακούει και τέτοια λόγια, στην αργή λέω γρήγορα, χάσω από το σπίτι μου. Απ' τα μάτια μου για πάντα. Δεν θα ερχόμουν εσύ αν δεν είχες κάνει. Δεν ήξερα άμυα λες πως θα ελάλεις. Δεν θα σε έφερα αλλιώς στο σπιτικό μου. Τέτοιοι είμαστε για σένα άμυα λίος είπες. Μα γνωστικοί για αυτούς που σε γεννήσαν. Σε ποιους. Μη φεύγεις. Ποιου θνητού είμαι γένα. Θα γεννηθείς και θα χαθείς απόψε. Σκοτεινά ενίγματα όλοι σου είναι οι λόγοι. Για λύση τους δεν είσαι τάχα ο πρώτος. Χαίρε έτσι ότι μεγάλων με έχει δείξει. Αυτή η τύχη σου ωστόσο ήταν χαμό. Αφού έσωσα τη χώρα δεν με νοιάζει. Φεύγω πια. Και εσύ οδήγαμε παιδί μου. Να σου οδηγήσει. Εδώ στενάχωρο σε εμπόδιο. Αν φύγεις, θρύψει για να φύγεις. Φεύγω λέγοντας όλα για όσα εδώ ήρθα άφοβος. Τι από σε γραπτό δεν είναι να χαθώ. Και σου λέω, ο άντρας εκείνος που ζητάς με φοβέρες και το πόνο του Λάιου διαλαλώντας είναι εδώ. Κι αν τον λέν ξένο θα φανεί της θύβας γέννημα κι ούτε θα χαρεί για τούτο. Γιατί το φως του θα γεννεί μαυρίλα. Φτώχεια το βιός του και στα ξένα πλάνος με το ραβδί το δρόμο του θα ψάχνει. Και των παιδιών του θα φανεί πατέρας και αδερφός και της μάνας του και γιος της τσάντρας και του πατέρα του ομοκίνης και φωνιάς. Μέσα πήγαινε και τούτα συλλογή σου. Κι αν σωστά δεν βγούνε, να πεις τη μαντική πως δεν κατέχουν. Ο βράχος ως κρίμα ανάκουστο έκανε το φωνικό του χέρι. Πώς λένε. Την ώρα από εδώ πιο γοργά να φύζει κι απάτη πορμά σας ύπουνας άγριος. Πώς λένε. Γιατί επάνω του τώρα σήμα του Διός μας τραπέζει και φωτιά αρματωμένος ο γιος. Πώς λένε. Και του άδει ακολουθούν τα νύλαια στυχιά. Φωνή Θεού. Από του Παρνασσού τις χιονισμένες ράχες άστραψε και είπε το φωνιά τον άγνωστο να πούμε. Που μόνος τους άγριους γυρνά τους λόγκους σε σπήλαια ματιά, σε βράχια σαν τάβος. Κι απ' το φόβο φτωχός παρταράμι τον βρουν οι χρησμοί, που απ' τη γη στην καρδιά ξεχυλούν.
αυτοί ολογυρά του φτερουγούν ζωντανοί. Άφραγα μιλά. Άφραγα μιλά. Κι όλους ταράσει ο μάντης. Σέμα τον κρένει η αληθινά. Τάχα να πω μπορώ. Γύρω ή μπροστά, εγώ δεν φορώ. Μα καρτερώ με ελπίδες. Και με τους λαβδακίδες του πολύπου η γενιά ποτέ μου να μάχει. Ούτε άλλοτε, ούτε τώρα άκουσα να έχει. Που έτσι πια και η ψυχή με δίκαια κρίση να μπορεί να αντικρίσει του ηλίπου την καλή φήμη. Και μόνο να εκδικηθεί για του Λάιου τον φόνο. Κάθε θνητού τι είναι γραφτό, ξέρει ο Δίας και ο Φίλος. Όποιος για μάντι λέει θνητό πιότερα από σνογά, παγώσα εγώ, άκρητα μιλά. Ο άντρας με το μυαλό του ξεπερνάει τον όμοιό του. Μα γι' αυτό πριν τα λόγια πουν αλήθεια, κατηγόρια δεν βγάζω εγώ απ' τα στήθια. Τι άμα ήφτερο τι κόρη εμπρός του ορθώθη, και σοφός φανερώθη, και στην πόλη αγαθός. Κι έτσι για σένα δεν βάζει δίπλο νους κακό κανένα. Πάντε τη στήμα. Σαν έμαθα ο ειδήπου στα βαριά κατηγόρια, είπε για μένα, έτρεξα εδώ κολλιασμένη. Γιατί έτσι, αν θα ρίχνω σε αυτέ εγώ τι πίκρε που έβλαψα, είτε με έργα είτε με λόγια, δεν μπορώ άλλο να ζήσω. Τέτοια φήμη αντί για μένα. Γιατί αυτό ο λόγο δεν μου φέρνει μικρή, μα τρει μεγάλη συμφορά. Αμα κακό φανώ στην πόλη. Κακό σε σένα και στου φίλου όλου. Μα την έφερε η οργή στο ξαναμάτι στην βρισιά εκείνη. Κι όχι νου και κρίση. Τι είπε δικέ μου πω ακούγοντα γνώμε, ψεύτηκα λόγια ξεστόμησε ο μάντη. Τα είπε αυτά, μα με ποιο σκοπό δεν ξέρω. Με σωστά τα μυαλά και με ίσιο βλέμμα για κρίμα τέτοια μέχρι τη γονούσα. Δεν ξέρω γιατί δεν κοιτώ τι κάνουν οι άρχοντε. Μα έρχεται ο ίδιο έξω τώρα. Σιωγό, πώς ήρθες, τόσο θράσος έχεις έρθει εδώ, στο σπίτι το δικό μου, εσύ, που φανερά ζητάς το τρόμο να πάτσεις. Πες μου για τον Θεό, δηλώ να βρίσκεις σύμμορο και τέτοιο έβαλες στο νου σου. Γέρες τον φανερό σου να θα νιώσω το έργο, ή άμα το μάθω δεν το ξεφύγω. Και δεν είναι μωρό ότι κάνεις, δίχως λόγω οι πιστούς δεν κυνηγάς τον τρόμο, που με πλήθος και χρήμα μου να αρπάζεις. Ξέρεις τι έχεις να κάνεις. Ακούσε όλα τι εγώ θα αποκριθώ και ύστερα κρίνει. Για τα λόγια άξιος είσαι. Εγώ όμως όχι για να τα ακούω. Κλειακτράς μου πάντα εσύ. Είσαι ίσια αυτό πρώτα που δεν είσαι. Είσαι ίσια αυτό μην πεις. Φίλος πως είσαι. Αν θα ρίσεις πως το πείσμα κάφημα είναι μανίπη και ο νους, σωστά δεν κρίνεις. Αν θα ρίσεις ατιμόνητος πως μένεις αυλάκι συγγενή σου, άσχημα κρίνεις. Δέχω με δίκαια πως μιλάς. Μα πες μου, ποιο πάθημα από μένα έπαθε στά. Μέλησες ή όχι. Ως να στείλω πρέπει το σεβάσμιο το μάνι σου να κάτσει. Και τώρα, μπορώ να έχω την ίδια σκέψη. Πόσο στάχα καιρός είναι ποράει. Τι πράγμα έκανε, λέγε, δεν σε νιώθω. Με φωνιά, χτύπημα άφαντος δεν γίνει. Πάνε χρόνια πολλά αυτή η μέρα εκεί. Προφύτευε και τότε αυτός ο μάνις. Σοφά όπως τώρα, κι όμοιο τον τιμή. Είστε τίποτα αυτός για μένα τότε. Όχι, ούτε λέξη, πουθενά μπροστά. Για τον νεκρό δεν ξετάσατε ωστόσο. Ξετάσαμε. Δεν μάθαμε όμως άλλα. Πώς δεν είπα σοφός τότε τα ίδια. Δεν ξέρω. Και σοφαίνω, μα δεν νιώθω. Μα αυτό το ξέρεις. Νιώθεις να το πεις. Σου αυτό, δεν θα αρνηθώ κάτι αν το ξέρω. Πως αν είναι σαν ανάγκη συμφωνήσει. Δεν θα έλεγε φωνιά του Λάιου εμένα. Αν το είπα αυτό, εσύ ξέρεις. Ζητώ τώρα να αποκριθείς σε μέ, ως εγώ σε σένα. Θα αποκριθώ, φωνιά όμως δεν θα με πεις. Λέγε, την αδερφή μου έχεις γυναίκα. Άρνηση δεν γεννά ερώτημα τέτοια. Σε ίδια της χώρας, ανήσιος με κοινό. Πώς αποθήσει τα κιόλα από μένα. Κι εγώ στερνά, δεν είμαι μεσάς ίσιος. Γι' αυτό ψεύτητος κιόλα εσάς της φίλος. Όχι, αν και θείος εγώ με την καρδιά σου μιλήσεις, σκέψου αυτό. Είναι κάλλιο να έρθει κανείς με αιώνιο φόβο ή να κοιμάται ξέχνιαστος αν παρόμοια δύναμη έχει. Εγώ ούτε ο ίδιος ποθώ βασιλιάς να με κάλλιο, παρά βασιλικές να κάνω πράξεις. Μα ούτε άλλος θα ρω γνώση αν έχει. Τώρα άφοβα όλα έχω από σε. Μα αν ήμουν βασιλιάς, πολλά θα έκανα άφελα. Πώς λοιπόν αν η βασιλεία για μένα πιο ζηλευτεί, από εξουσία δίκως είπες, τόσο μωρός δεν είμαι ακόμα, που άλλες τιμές να ζητώ από σε κέρδος φέρνουν. Τώρα όλη τη χαρά μου φέρνουν. Όλοι με αγαπούν. Κι ανάγκη αν σε έχουν τρέχουν σε με, γιατί έτσι μόνο όλα τους θέλω. Πώς να αφήσω αυτά κι άλλα να γυρέψω. Γνωστικός νους κακός δεν γίνεται, ούτε τέτοιο από φυσικού με εγώ ιδέες τέτοιες, ούτε αυτά ποτέ με άλλους θα τον νούσα. Και για πόδι τις είδες τους δεθούς. Και μάθε αν σωστά σου είπα τους χρήσιμους τους. Και με το μάντι αν δεις συνέργεια να έχω, με απλήρηση ψήφο μη με θανατώσεις, μα με διπλή, δική σου και δική μου. Με υποψίες όμως μόνο μη με κρίνεις. Δίχως λόγο, άδικο είναι να νομίζεις φαύλους τους θύμιους και καλούς τους φαύλους. Και αγαθό φίλο αν διώξεις, πες πως βίνεις της λατρευτής ζωής τη φλόγα εντός. Μα αυτά με τον καιρό άσφαλτα θα μάθεις.
Μόνον ο χρόνος το δίκαιον άντρα δείχνει, μα τον κακό και σε μια μέρα νιώθεις. Τα είτε άρχοντα καλά για σου στην πλάνη τρέμουν, τη βιάση κρίση ότι δεν παίρνει. Σαν προβαίνει γοργά και κρυφά ο οχτός μου, γοργά και εγώ να το αποφασίζω πρέπει. Ίσως αμπροσμένο, αυτός τελειώνει τους σκοπούς του και εγώ χαμένος βγαίνω. Τι ζητάς, να με διώξεις από τη χώρα. Όχι να φύγεις, να πετάνεις θέλω. Ναι, όταν μου δείξεις ποιος ο φθόνος μου. Γαλήσα να μην θέλει να μ' ακούσεις. Γνωστικά δεν μιλάς. Σοφά για μένα. Για μένα θέλει. Εσύ είσαι Παύλος. Ασφάλεις. Να υποκύψεις πάλι πρέπει. Όχι άθλια και μόνο. Ω, μιλητήμα. Είναι και εγώ τι λέω. Όχι έτσι μόνο. Το πάθε άθλιες. Βλέπω το παράδει στην ώρα έρχεται η οκράση. Αυτή η αγωγή την απάτη θέλει η γόνια μέσα σας. Τι λόγο φέρνετε πια άκρητα μαύρη. Τροπή δεν είναι άμα υποφέρει η χώρα τα δικά σας τα πάθη να κεντράτε. Στο σπίτι Εύα. Και εσύ Κρέον στο δικό σου. Μη γεννάτε από το τίποτα άλλες πίκρες. Μου ετοιμάζει αδερφή ο άντρας του ειδίπου συμφορές. Και από δυο το ένα θα κάνει. Θα με διώξει από εδώ ή θα με σκοτώσει. Σωστά. Γιατί τον έπιασε η γυναίκα. Δόλερα. Να ζητά να βράψει ένα. Μη χαρός μου είναι. Καταραμένος να καθώ αν όσο μου είπε σύναγε. Για αγάπη του Θεού, πίστεψε η δίπο ότι σου λέει. Φοβήσουν τον όρκο. Κάνε το αυτό για μέ. Για αυτούς που ακούνε. Λοιπόν, ας φύγει. Καν γραφτό μου είναι ακόμα να πεθάνω ένα διωχτώ ακοιμασμένος. Η δική σου φωνή, όχι αυτού συμπόνια μου παίρνει, αυτόν θα τον μισώ όπου να είναι. Άθελα συμπονάς, μα σαν ο θυμός σου περάσει πια θα μετανιώσεις. Δίκαια τέτοιες ψυχές μονάχες στη Ραγίου. Απαντιστά, θα φύγει. Έχω, δίχως σύ να με νιώσεις. Μα για αυτούς, πάντα ο ίδιος. Για τον Θεό πες μου και εμένα ηλίπου. Τόση οργή για ποιο λόγο σε κατέχει. Σου λέω γιατί τιμώ εσένα πάνω απ' όλους. Ο λόγος είναι ο Κρέοντας, τι μου λες. Πες να δω αν καθαρά πως φταίει τα δικά. Φωνιάς εγώ του Λάι, μου λέει πως είμαι. Αυτός το ξέρει. Για πάνω στο χυμάτι. Το φαύλο μάντι μου έστειλε. Γιατί ο ίδιος κοιτά στα τέτοια να μην βγάλει άκουνα. Μη δυνιάζεσαι λοιπόν γι' αυτά. Μα εμένα που να μάθεις πως θνητός κανένα σημαντική την τέχνη δεν κατέχει. Και απόδειξη ολοφάνερη σου παίρνω. Στο Λάιο ο Ιωστεχρισμός δεν λέω από το φίβομα από τους ιερείς του κάποτε. Πως είναι μοίρα του να πεθάνει από το παιδί που θα γεννιόνταν από μέ και εκείνον. Κι όμως αυτόν ξένοι ληστές σκοτώνουν, θυμάσαι αμαξωτό τρίστρατος λένε. Και το παιδί πριν τριόμερο να γίνει, στον ποδιόντα σπυρά αυτός δενοντάς του, στέλνει και σε βουνό έρημο το ρίχνουν. Κι έτσι ο Απόλλωνας δεν άφησε, μήτε τούτο φωλιάς να βγει του γονιού του, ούτε ο Λάιος να πάθει από το παιδί του όσα υποβόνταν. Κι όμως, αυτά οι χρησμοί μας προφητεύαν. Μη σε πλανεύουν, ότι ο Θεός κρίνει χρήσιμο, εύκολα ο ίδιος φανερώνει. Ποιο αντάριασμα ψυχής, Σαλεμανού, μου φέρνει αυτός ο λόγος σου γυναίκα. Τι έγινε σε τυρανά και μιλάς έτσι. Θαρώ άκουσα να λες, πως θα ανατώθεις ημάς αμαξωτό τρίστρατο ο Λάιος. Έτσι είχαν πει και ακόμα το ίδιο λένε. Και πού είναι ο τόπος όπου εγίνει ο φόνος. Φωτίδα λένε τη χώρα. Σκιστός δρόμος φέρνει εκεί από τους Δελφούς και από την Αυλία. Και πόσος καιρός πέρασε από τότες. Λίγο πριν βασιλιάς εσύ να γίνει στη χώρα μας μαθεύει αυτό στην πόλη. Ποδία! Τι μου ετοιμάζεις μέσα στο νου. Γιατί αυτό βαραίνει την καρδιά σου. Μη με ρωτάς, μα πες μου ακόμα, ο Λάιος πώς φαινότανε, νιώσετε στα χρόνια. Ψηλός, μόλις σας φρίζαν τα μαλλιά του. Και μια δεκάτη συμβαστή με σένα. Άρη μου το άμυρο! Αφαιρά μου, μαύρες τα λόγια με τον ίδιο υποκατάρι. Τι λες, με τρόμωσε τον ρόρο κοντά μου. Ρε μου, μην βλέπει καλά ο Μάντης. Μα θα φανεί τούτο να μου πεις άλλο ένα. Τρομάζω κι όμως θα σου πω ότι ξέρω. Με λίγους πήγαινε, είχε συνοδιά τους ανάρχοντας πολλούς αρματωμένους. Πέντε ήταν με τον Γύρικα μαζί όλοι. Και να μάξει το Λάιο τον εμόδο. Όλοι!
Κακαράνια όλα! Και ποιος είναι που έφερε αυτό το μήνυμα, γυναίκα? Κάποιος δούλος που γλίτωσε αυτός μόνο. Βρίσκεται τάχα εδώ στο σπίτι τώρα? Όχι, σαν ήρθε και είδε εσύ στο θρόνο να είσαι, αμα ο Λάιος πέθανε. Μου πήρε το χέρι και θερμά παρακαλούσε να τον στείλω στις στάνες, στα χωράφια. Πιο μακριά όσο μπορεί να είναι από την πόλη. Και τον έστειλα. Και όσο κι αν ήταν δούλος του, άξιζε αυτή και πιο μεγάλη. Πώς μπορεί εδώ ο Βοργά να μπει και πάλι? Φτάνει αμέσως, μα αυτό γιατί το θέλει? Φοβούμε πως πολύ καθάρια το είπα. Γιατί γυρεύω να τον δω, γυναίκα. Θα έρθει. Μάξια είμαι, λέω κι εγώ, αρχοντά μου, να μάθω τι βαραίνει την ψυχή σου. Δες το κρύβο που μου έμεινε πια μόνο μια ανάερια παντοχή. Από σε ποιος κάλλιο θα μ' ακούσει που τέτοια με ύβρε μοίρα. Πατέρα του Κορίνθιο πόλυβο είχα. Τη δωρίδα με ρόπη μάνα, κι έτσι πρώτος περνούσα εκεί από τους άντρες. Όταν κάτι έγινε παράξενο στα αλήθεια, μα όχι άξιο τόσο εγώ να το προσέξω. Κάποιος, σε δείπνο απάνω στο μεθύσι, το σημαίνει πλαστός γιος του πολύβου. Θύμωσα εγώ, και αυτή τη μέρα μόλις βαστάθηκα. Την άλλη όμως πήγα και τους γονιούς μου ρώτησα, και οι δυο τους με εκείνον που έτσι με έβρισε φωλιάσαν. Χάρηκα τότε, μα κάποια έγνοια πάντα μέτρο είδε γιατί φούντωνε αυτή η φήμη. Κρυφά από μάνα και πατέρα, φεύγω για τους δελφούς. Μα δεν έστρεξε ο φίλος από κρυχή και μου προφήτεψε άλλα, φρικτά, άραχνα και μαύρα, πως θα γίνω της μάνας μάντρας, πως γενιά θα σπήρωση χαμερή στα μάτια των ανθρώπων και φωνιάς θα είμαι του ίδιου μου πατέρα. Σαν τ' άκουσα, έφυγα όσο πιο μακριά μου δείχναν τ' άστρα από την Κόρινθο, σ' άλλες χώρες, όπου ποτέ να μην ειδώ τόσα φρικτά οι χρησμοί μου είπαν να βγουν αλήθεια. Έτσι φτάνω σε αυτούς τους τόπους όπου λες πως σκοτώθη ο βασιλιάς εκείνος. Και τώρα θα σου πω όλη την αλήθεια. Σαν διάβαινα κοντά στο τρίστρατο, ένας κήρυκας βγαίνει μπρος μου και ένας άντρας, όπως τον λες, σαν αμάξι που πουλάει για εσένα. Ο γέρος και ο οδηγός με διώχνουν με διά από τον δρόμο. Τότε στο θυμό μου, τον αμαξά που με έσπρωξε χτυπώ. Σαν το είδε ο γέρος φύλαξε και πλάι το άμα ήρθα με το δίχαρο βεργί του κατά κέπαρο χτύπημα μου παίρνει. Μα δεν βερώ τη τόμια, γιατί γοργά με το ραβδί μου το χτυπώ. Και αμέσως χάμω από τα αμάξια ανάσπερα κυλιέται. Κι ύστερα όρ σκοτώνει. Αν κάποια οξένο σχέση έχει με το Λάιο, ποιος τώρα άλλος θα είναι από μένα πιο δυστυχισμένος? Ποιος άντρας πιο θεομίσιτος, που μήτε ξένος πια, μήτε αστός στο σπιτικό του να με δεχτεί, να μου μιλήσει πρέπει, μα να με διώχνει, κι όχι άλλος. Εγώ ο ίδιος τέτοια έχω ρίξει απάνω μου κατάρα και με τα χέρια αυτά που το σκοτώσαν τη γυναίκα του Μιένο. Άφηλος δεν είμαι, δεν είμαι ανώσιος που να φύγω πρέπει. Κι αν φύγω να μην ειδώ ούτε δικούς, ούτε πατρίδα, αλλιώς της μάνας μου θα γίνω άντρας και του πατέρα μου πολύ φωνιάς, που αυτού είμαι γέννημα και φρέμα. Σωστά για με δε θα κρίνε όποιος αυτά συχαμερή θα τα έλεγε συνέργεια. Ποτέ αγνή σεβαστή θεή, ποτέ μου να μην δω αυτή τη μέρα να χαθώ κάλλιο από τους ζωντανούς. Παρά έτσι να είμαι από τέτοια ντροπή σημαδεμένος. Τρομακτικά για μας αυτά, άρχοντα, είναι. Μα ώσπου να ακούσεις το βοσκό, έχει ελπίδα. Η αλήθεια, τόση ελπίδα μου απομένει, μωρά. Να προσμένω αυτόν τον άντρα. Κι άμα μιλήσει, τι ζητάς να κάνεις? Ακού, αν τύχει και πείτε ίδια με σένα, τότε σε εγώ τη συφορά ξεφεύγω. Και τι από με ξεχωριστό έχεις μάθει? Είπε αυτός ένες πως ληστές σκοτώσαν το Λάιο. Άρχισε να πει παρόμοιο τότε αριθμό, φωλιάς εγώ δεν είμαι, γιατί ένας και πολλοί δεν είναι το ίδιο. Μα αν μόνο ένας διαβάτης ήταν, τότε καθαρά πια βαραίνει εμένα ο πόνος. Και σήκασε και τα είπε έτσι, και ούτε πίσω πια τα λόγια του αυτός μπορεί να πάρει, που τα άκουσε όλη η χώρα, όχι εγώ μόνο.
κι αν κάτι αλλάξει, πάλι δεν θα δείξει με τους χρησμούς το φόνο αρμονισμένο ποτέ. Γιατί ολοξίας είπε στο Λάιο πως δικό μου παιδί θα τον σκοτώσει. Όμως εκείνο το άμυρο φωνιάς του δεν γέννηκε, μα πέθανε αυτό πρώτα. Κι έτσι για προφητείες ούτε τώρα ούτε ποτέ πια δεν χαλώ εγώ την καρδιά μου. Σωστά κρίνεις. Ωστόσο, μην ξεχάσεις να στείλεις κάποιον τον Μποσκό να φέρει. Βοργά θα στείλω. Μας βούμε στο σπίτι. Ό,τι ευχάριστο σου είναι αυτό θα κάνω. Κάτι με η μοίρα μου να είχα την ιερή αγνία των λόγων κι όλων των έργων που υψηλή τα ορίζουν όμοι, ζωντανεμένοι μες στα εθέρια γλαπκά πλάτη που ξέρουν μονάχο πατέρα τον Όλυμπο. Και μήτε τους γέννησαν άντρες νητοί, μήτε ποτέ θα τους κυλήσει λύθη. Μεγάλο ζει εντός τους Θεός και δε γερνά. Άσος γεράτος τυράννος, άσος, αν φουσκώσει μάτια, ότι άκερο είναι κι ανώφελο, κι ανέβει στην πιο ψηλή κορφή, θα πέσει σε κρεμό βαθύ, εκεί όπου τα πόδια τη γη δεν αγγίζουν. Μα ζητώ από το Θεό, ποτέ μη σταματήσει όποιον καλό στη χώρα παίρνει αγώνα. Να είναι μπροστά της μου ο Θεός παντοτινά. Κι αν κανείς με λόγο ημέρχο χρόνους παίρνει αμαρτωλούς, άφοβος για δίκη, δίχως σέβας να έχει στους Θεούς, για να ανώσει ο θάσος του, αύρια, αύρι μοίρα να τον δει. Αν ο Θεός δεν κερδίζει δίκια, κάνω μανστά. Η αγγίση θεία κι ανέγγιχτα μανίερο χέρι. Ποιος μπορεί για αυτά όλα, απ' την καρδιά να διώξει πέρα το Θεό τα παιδιά. Τι μίαν φέρνουν τέτοιες πράξεις, πώς να σύρω τον ιερό χορό. Δεν θα πάω εγώ πια με φόβο στους ανέγγιχτους δελφούς. Ούτε στο μανδύο της Άβας ή στην Ολυμπία ποτέ. Οι χρησμοί σωστία δεν βγούνε φανερά για τους νητούς. Θεία, παντοκράτοραν σε κράζουν όλοι δίκια, ας μην ξεφύγουν τούτα την αιώνια δύναμή σου. Τα μαντέματα του Λάιου μαραθήκαν. Κανείς πια δεν τα πιστεύει. Κι ούτε πουθενά τιμούν κυμνούν το φίβο. Ζήνει η Θεία Λατρεία. Μου ήρθε της χώρας άρχοντες η ιδέα στους ναούς να έρθω των θεών κρατώντας τα θυμιάματα αυτά και τα στεφάνια. Γιατί ταράζουν την ψυχή του ειδίπου λογής καημή κι απ' τους παλιούς δεν κρίνει τους νέους χρησμούς σαν άντρας μυαλωμένος. Μ' ακούει καθέναν φοβερά μαντεύει. Δε φαινούν τα λόγια μου. Σε σένα λύκη Απόλλωνα που είσαι πιο κοντά μας, με βλάβη αυτές τις προσφορές σου φέρνω για να μας βρεις καθαρμό και βοήθεια. Και όλοι τρέμουμε βλέποντάς τον όπως καραβιού καπετάνιο τρομαγμένο. Μπορώ από σας τα καραμάτω ξένη που είναι του βασιλιά Ιδίκου το σπίτι. Μακάλιο πέστε αν ξέρετε ο ίδιος που είναι. Να το παλάτι. Είναι μέσα εκείνος. Κι αυτή η γυναίκα η μάνα των παιδιών του. Να είναι πάντα καλότικη έτσι μέσα σε καλότικους η άξια αρχοντισάτη. Καλότικος κι εσύ ξένε, το αξίζεις για τα καλά σου λόγια. Πες μας όμως τι θέλεις και ήρθες. Τι μήνυμα φέρνεις. Καλό, στα αρχοντικό σου και στον άντρα. Ποιο είναι αυτό και από ποιον έρχεσαι τόπο. Απ' την Κόρινθο. Για ό,τι πω θα νιώσεις χαρά, πως όχι. Μα μπορεί και θλίψη. Τι είναι και τέτοια διπλή δύναμη έχει. Τη συστημία ο λαός κατά πως λένε, τον άντρα σου θα κάνει βασιλιά του. Τι, πέθανε ο κόλυβος ο γέρος. Να πεθάνω κι εγώ, αν δεν σου λέω αλήθεια.
Τι λες! Πέφτανε ο πόλεμος ο γέρος! Κοπέλα μου! Γοργά τρέχα και πέφτα του αφέντης όλα! Ο Θεόν προφητείες! Πού είστε πια! Ο Ιδίκους έφευγε από φόβο μου σκοτώσει τον άντρα αυτόν και τώρα δεν πεθαίνει από το γιο του, μα απ' την τύχη! Ιωκάστη, αγαπημένη μου γυναίκα, γιατί με έκραξες έξω εδώ από το σπίτι? Άκου τον άντρα αυτόν! Και στα ρακίδα του Θεού οι σεβαστοί χρησμοί πως βγαίνουν. Αυτός ποιος είναι, με τι νέα μου φέρνει? Με μήνυμα από την κόρη που ήρθε ο Χάρος, τον πατέρα σου πόλυβο πως πήρε. Τι! Ξέρε! Πες, το ίδιο θα τα ακούσω. Σαν πρέπει να αρκινήσω από αυτό, μάθε πως πήρε το στρατή του κάτω κοσμός. Πήγε από φωνιά χέρι, για παρόστια. Χέρι Κοσόβα, άχνα, λαφρύ σωριάς. Έσβησε ο άμυρος, φαίνεται απαρόστια. Μα κι απ' τα βαριά τα γερατιά. Αχ, γιατί να θεωρεί κανείς γυναίκα της κυφίας στο βωμό, ή τα όρνια που κράζουν ψηλά, αφού αυτά μου λέγανε θα σκοτώσω τον πατέρα. Στη γη κοιμάται εκείνος νεκρός, κι εγώ είμαι εδώ δίχως να γύξω σπατή. Μόνο αν μαράθηκε από τον πόθο να με δει, τότε σπέθανε από μένα. Μα τους γελίους από τους χρησμούς. Τους πήρε στερνά στον άδειο πόλεμο μαζί. Δεν τα έλεγα όλα αυτά εγώ καιρό τώρα. Χάρετες, ναι, μα με πλάνευε ο φόβος. Μη βαραίνεις με αυτά πια την καρδιά σου. Πώς να μην τρέμω της μάνας την γη. Γιατί ο θνητός να φοβάται που η τύχη τον κυβερνά κι όσοι μάται η πρόβλεψή του. Κάλιο ξένιας αναδύος μπορεί καθένας. Κι εσύ, μην τρέμεις της μάνας τους γάμους. Πολλοί με τις μητέρες τους ως τώρα στα όνειρά τους πλαγιάσαν. Ξέγνιαστα όμως ημώναν όποιος αυτά δεν τα λογιάζει. Σωστά μιλάς. Αν δεν ζούσε η μάνα μου. Σου ανοίγει. Όμως που ζει πρέπει όσο σωστά μιλάς το φόβο να... Μα σου ανοίγει τα μάτια ο τόπος του πατέρα. Ανοίγει, ναι. Η ζωντανή όμως με τρομάζει. Για ποια γυναίκα βασιλιά φοβάσαι? Για του πόλεμου καιρό την Ευρώπη. Και... τι για εκείνη τόσο σε φοβίζει? Θεόστερτος χρησμός, φοβερός ξένε. Λέγεται! Ή δεν μπορεί να τολμάζει άλλο. Μπορεί. Ολοξίες μου είπε άλλοτε πως άντρας της μάνας μου θα γίνω και θα χύσω με τα χέρια μου το αίμα του πατέρα. Γι' αυτό μακριά από την κόρη του είχα πήγει και σε καλό μου βγήκε. Όμως γλυκό είναι και τα μάτια να βλέπεις τον γονιό σου. Αυτά φοβό σου και έφυγε σε κίνδυνο. Η δύο του πατέρα μου φωνιάζει, γέρο. Μα δεν σε λύτρωσα εγώ από αυτό το φόβο που ήρθα εδώ με καλό σκοπό αρχοντά μου. Γι' αυτό από με πληρωμήθε της πλούσια. Ίσια ίσια ήρθα γι' αυτό. Σαν θα γυρίσεις πίσω και εγώ να βολευτώ το μάτι. Όχι! Ποτέ δεν γυρνώ στους γονιούς μου. Παιδί μου, βλέπω δεν ογάστηκαν. Τι λες? Για το Θεό, ξάστερα μίλα. Ρωτώ, αν γι' αυτό δεν θες σπίτι σου να έρθεις. Τρέμω, μην μπουν σωστοί χρησμοί του Θεού. Μην αμαρτία σε βρει από τους γονιούς σου. Αυτό φοβούμαι, γέροντα. Αυτό πάντα. Ξέρεις λοιπόν πως άδικα τρομάζεις. Γιατί, αφού γιος γεννήθηκα δικός. Ο πόλεμος και εσύ δεν είστε ίδιο έχοντας. Τι? Πατέρες μου, ο πόλεμος δεν ήταν. Τόσο είσαι γιος του. Όσο είσαι και λοιπόν. Πόσο γονιός είναι και εμένα ξέρω. Μα δεν σε γέννησα ούτε εγώ ούτε εκείνος. Τότε λοιπόν πώς βάλεγε παιδί του? Δώρο μάθε από τα χέρια μου σε πήρε. Σαν με είχε απάλλον πώς μ' αγάπαει τόσο? Γιατί ο άλλος πριν παιδιά δεν είχε κάνει. Μ' αγόρασε και μένες εσύ ή με είβες? Στου κυθερώνα σε ύβρα τα φαράγγια. Τι γύρευες εσύ σε αυτούς τους τόπους? Φύλαγα το βουνό εκεί τα κοπάδια. Βασκός με πληρωμήτε να του πράδος. Μα τότε και σωτήρας. Τι είχα πάθει που σώθηκα από σένα? Ας φυράσουν το δίρυμο το παγκιός. Όλοι! Όλοι! Τον παλιό πόνο μου θυμίζεις. Άτρυπη μέρα σου έλυσα τα πόδια. Ντροπή! Κι απ' τις φασκές με σημαδεύει. Και σου βγήκε από αυτό το όνομα πόδι. Ποιος μου το έκανε? Πες! Μάλλον ο πατέρας. Δεν ξέρω. Αυτός που σε έδωσε κατέλη. Πήρες απάλλον. Σύντε με ύβρες. Όχι. Άλλος μοστός έδωσε σε μένα. Ποιος? Θυμάσαι, μπορείς να πεις ποιος ήταν? Δούλος θαρό του Λάιου Ελεύθερου. Αυτού που εγώ βασιλιά πριν τον είχαν. Σωστά. Μοστός του άρχοντα ήταν εκεί. Ζει ακόμα αυτός. Μπορώ να τον δω τώρα. Θα ξέρετε κάλλιο εσείς οι τόποι. Βρίσκεται εδώ από εσάς κανείς να ξέρει το ποσπό μου μας είπε. Δεν τον είδες τα φορά του ή στη χώρα. Αποκριθείτε!
Γιατί ήρθε ώρα, ώρα πια στο φως να βγούνε. Παρό είναι ο ίδιος με αυτόν που από τα χωράφια γύρευες πριν να ειδείς. Μα η ηλιοκλάστη μπορεί καλύτερα να σε φωτίσει. Γυναίκα! Εκείνον τον ξέρεις που τώρα φωνάξε με τον Άδη. Αυτό λέει τούτος. Τι όποιον κι αν λέει, μη σκοτίζεσαι. Μάθε ό,τι θέλεις κι όλα αυτά τα συλλογάθη. Μόνο αυτό δεν θα γίνει. Να έχω τέτοια σημάδια και να μην μάθω τι γεννά μου. Για τον Θεό, αν αγαπάς τη ζωή σου, μη ζητάς άλλα. Στάλιος φόραν μου μόνο. Άλλος, εάν και από τρεις εγωγενιές τριπλά σκλάβους παρώ, εσύ θα εγκεφέρεις. Δεν κεφέρω, άκουσέ με, μην το κάνεις. Δεν ακούω πριν να μάθω την αλήθεια. Πίστεψέ με, το πιο καλό σου λέω. Αυτά τα πιο καλά δέρνουν τα χρόνια. Άμυρε. Ας μη μάθεις ποτέ ποιος είσαι. Δεν μου φέρνει ένα στο βοσκό και αφήστε να την ξυπάζει αυτή η τρανή γενιά της. Αλήσου. Αλή βαριόμυρε. Αυτό μόνο σου λέω. Και τίποτα άλλο πια ποτέ μου. Ποιος πόνος άγριος είναι πήρε η δίπου την αρχόντισα και έφυγε. Φοβούμαι σε νέους καλλιούς μην ξεσπάσεις σιωπή. Όχι θέλει ας ξεσπάσει. Εγώ να μάθω την πίτρα μου που έχω και στην άξια. Μπορεί αυτή καυτή σκιάρα σε γυναίκα να έχει τροπή για την φτωχή γενιά μου. Μα εμέ που νιώθω ανοιχτό κέρας τύχης παιδί πως είμαι. Απ' τη μία δεν πιάνει. Αυτή μα να έχω και τα αδέρφια οι μήνες. Πότε μικρό, πότε τρανό με δείξαν. Σαν και γίνηκα τέτοιος δεν θα γίνω άλλος. Δεν αν μάθω τη γενιά μου. Αν δεις κι εγώ αν είμαι, αν νιώθει κάτι κι ο δικός μου ο νους, μα τα ουράνια, ο Κιθερώνα! Κιθερώνα, μα τα ουράνια, ο Κιθερώνα, πριν θελήσει το φεγγάρι το μυαλό. Ο τραγούδι σου θα ψάλω, θα ψάλω, ρε πουλί μου, θα σε πω μάνα και πιζάτα, και θα σύρω το φωτό. Ποια αγαπητικιά του Λοξία που τα πλωμένα από σκοτόπια χαίρεται. Ήμουν ο άρχος της Κυλλήνης, ήμουν ο βάσκος που γυρνά στις ψηλές κορδές. Σε πήρα δώρα από καμιά νυπεθέρια από εικόνα που με αυτές γλεντά. Όσο μπορώ να κρίνω εγώ γερόντι που ποτέ δεν είδα, θέλω βλέπω το βοσκό που ζητούμε. Δεν την νοιάζει στα γερατιά μου με εκείνον αυτός ο άνδρας. Μα γνώρισε και τούτους που τον φέρνουν πως δούλοι μου είναι. Ωστόσο, εσύ θα ξέρεις κάτι από μέχρι τώρα δεν το είδες. Ναι, τον γνώρισα τώρα. Από τους ανθρώπους του Λάιου ήταν ο πιο πιστός βοσκός. Ρωτώ εσένα πρώτα την κόρη το ξένε. Είδε τούτος που λες. Ναι, αυτός που βλέπεις. Με γέρο. Εδώ έλα. Δες με. Για το Χρήστο σου ό,τι ρωτώ. Στου Λάιου έκανες δούλος. Ναι. Μα όχι αγοραστός, κοπέλι του ήμουν. Πώς ζούσες, ποια ήταν η δουλειά η δική σου. Κοπάδια έβοσκα σ' όλη τη ζωή μου. Και σε ποιους τόπους πιότερο γυρνούσες. Στον Κιθερώνα. Ή κάπου εκεί τριγύρω. Αντάμωσες εκεί τούτον τον άντρα. Τι να κάνει, για ποιον άντρα μιλάς. Για αυτόν εδώ. Ποτέ σου δεν τον είδες. Όχι. Να πω έτσι τώρα δεν θυμάμαι. Παράξενο δεν είναι αφέντη. Εγώ όμως θα του θυμίσω τα παλιά. Το ξέρω. Δεν ξέχασε τα χρόνια.
Εγώ με ένα κοπάδι αυτός με γιος τον Κιτφερόνα σμίγαμε απάνω. Από την άνοιξη δυο μας ως το σποριά, τρία ολάτερα ξαμίνια. Κι άμα ερχόταν χειμώνας, στα μαντριά μου γυρνούσα εγώ κι αυτός του Λάιου πίσω τα χυμαδιά. Σωστά σου μιλώ, για όχι. Αλήθεια λες, μα πάνε πολλά χρόνια. Για πες, θυμάσαι που ένα παιδί τότες μου έδωκες να το θρέψω σαν δικό μου. Εσύ, τι είναι αυτά που ρωτάς τώρα. Νάτος εκείνος που μωρό ήταν το... Τον κόλασέ μη, ασφαλώς το στόμα. Ερχέρω. Μη θυμώνεις. Τα δικά σου θέλω για τιμό φέρνουν, όχι τούτου. Σε τι φταίω εγώ, παρεμένε αρχοντά μου. Για το παιδί που σε ρωτάει δεν κρένεις. Λέει δεν νιώθει. Μάται ο κόπο χάρη. Με το καλό ότι δεν λες, θα πεις κλαίοντας. Εγώ, ένα γέρο μη χτυπήσεις. Λες, θα το πίσω γρήγορα τα χέρια. Φορά μου, γιατί, τι θες να μάθεις. Σ' αυτόν το παιδί τότε σου είπε. Σ' αυτόν που να μην χεύρει τότε. Σ' χεύρει τώρα. Μα δεν πεις την αλήθεια. Μα τι πω, πιο πολύ χαμένος είμαι. Πώς βλέπω, γυρεύει να ξεφύγει. Όχι, όχι. Όχι. Σου είπα, το έδωσα αρχοντά. Πού θε το πήρες, δικό σου ήταν ή άλλο? Ναι, δεν ήταν δικό μου, μου το δώσαν. Ποιος σας δώσε από εδώ και από ποιο σπίτι? Μη ρωτάς ποιος, για το Θεό, μη οφέλει. Άθητες, θα σου πω πάλι τα ίδια. Λοιπόν, από το παλάτι ήταν του Λάιου. Γερούλος του ή κάποιο παιδί από τη γενιά του. Αλλή, το πιο φρικτό να πω από παιδί. Κι εγώ να ακούσω. Όμως να ακούσω πρέπει. Παιδί εκείνο το λέω. Μα αυτά κάλλιο μπορεί η γυναίκα σου όλα να ιστορήσει. Αυτή το παιδί σου έδωσε. Ναι, αφέντη. Με ποιο σκοπό? Να το ξεκάνω. Η Έρμη, το παιδί της. Φοβόταν χρησμούς μαύρους. Ποιους? Το σκότωνε, λέγαν, το γονιό του. Πώς τάπησες εσύ σε αυτόν τον γέρο? Από συμβόνια, αφέντη. Έλεα, θα φύγεις άλλη αυτός χώρα από όπου ήρθε. Μα τούτος για συμφορές το έσωσε. Αν εσύ είσαι εκείνος που λέει, δυστυχισμένος σε γεννήτης. Αλλή. Αλλή! Καθαρά όλα ξεδιαλύνουν. Βλέπω στερνή φορά. Εγώ που ήταν άπρεπη η γέννα μου, άπρεπος κι αρρώσιος ο γάμος μου και που άπρεπα έκυσα έντα.
αγγελιές των θνητών. Δεν λογιάζω από το τίποτα πιο πολύ τη ζωή σας. Ποιος άνθρωπος νιώθει χαρά ευτυχίας, πιο μεγάλη παρόση φανερή είναι. Ποιος άνθρωπος, ώσπου πάλι κι ό,τι επάνει να σβήσει, τη βαριά συμφορά σου θωρώντας, το δικό σου ειδί του άμυρα ρυσικό, πια κανένα θνητό δεν ζηλεύω. Η σαΐτα του ερήχτη μακριά και σαν άθλο έτσι κέρδισε τρισμακάριστη τύχη και αφάνισε οδεία την πικρή που χελιώνται να σνήσε εκεί τέφτρα και στη χώρα μου ορθώθη προς το χάρο σαν πύργος. Μα γι' αυτό κι εγώ ειδήπου βασιλιά μου σε είπα. Κι έτσι βασίλευες με τιμή και με δόξα στη μεγάλη τη Θήβα. Άμυρος, ποιος είναι άλλος τώρα σαν και σε. Κι ενώ η τύχη αλλάζει ξάφνου, ποιος νιώθει άγριες συμφορές και πόνοι. Αλλή, ήδη που δοξασμένε, ίδια κάνει και παιδί και πατέρα εδέχθησε με θύση νηπικό. Ποιος άνθρωπο. Όσα χρόνια η πατρική σου κήτη, πώς να σε κρατεί άφωνη μπορούσε. Αστελά σου σε υπροχρόνος που όλα τα φορεί κι αφορίζει ανώσιο γάμο που ίδιος δείχνει και βοηθώ και εγώ. Αλλή, αλλή σου και του Λάιου, να τα να μη σε είχα δει πουθενά ποτέ. Έβγει μυρολόι πικρό απ' τα χείλη μου. Από σένα πήρα ανάσα κι από σε σκοτεινιά με πνίγει. Ότι μη μένει αρχόντια αυτής της χώρας, τι θα ακούσετε, τι θα δείτε, πως η λύπη θα πάρτε αμυστή στη γενιά σας, τα αρχοντικό κοιμάται του λαμπάκου. Μήτε ο ίστρος, μήτε ο φάσης δεν ξεπλένει το σπίτι αυτό από τα κρίματα όσα κρύβει κι όσα πανουτακιά και που δεν είναι άθενες οι φορές. Κιότερο πόνος θρύβει αν φανεί πως τον διάλεξες ο ίδιος. Τι άλλο από στη λιβερά είναι όλα όσα ως τώρα μάθαμε. Ποιον νέο κακό θα μας μιλήσεις. Σας το λέω με δυο λόγια τώρα μόνο και θα τα ακούσετε. Πέθανε η Ιωκάστη. Ω, η Βαγιώνη. Πες, από ποια αιτία. Απ' τα ίδια της τα χέρια. Μα δεν είσαστε μπροστά το πιο πικρό να δείτε απ' όλα. Ως όμως με βοηθήσει η μνήμη εκείνης της δύστυχης θα μάθετε τη μοίρα. Σα διάβη αλαλιασμένη το κατόφλι, στο λυθικό ορμαδόμανε τα δυο της ξεριζώνοντας χέρια τα μαλλιά της. Ποιος μπήκε, με ορμή κλείνοντας τις πόρτες στο Λάιο, τον νεκρό από χρόνια κράζει και αναθυμάται το παλιό του σπέρμα που από εκείνο σκοτώθη, αφήνοντάς τη με το γιο της γενιά να σπείρει ανώσια. Και θρυνούσε την κλίνη όπου η έρμη εγένα από τον άντρα άντρα, παιδιά από παιδί της. Πως ύστερα από αυτά κάτι δεν ξέρω, γιατί χύμιξε με άγριο βόγκο οι δίπους και πια κανείς δεν είναι της αλήτης. Μα εκείνον όλοι που εδώ και εκεί πλανιούνταν. Τρέχει τρελά, ζητώντας μας μακέρι και την γυναίκα ό,τι τη μάνα του όπου να είναι, τη μάνα αυτού και των παιδιών του. Στη λύσσα του, διχελέστε, ο οδηγό του, τι δεν του έδειξε τίποτα κανείς μας. Και με ούλιασμα άγριο ως να τον σπρώχνει κάποιος, στις διπλές πόρτες πέφτει. Στους αρμούς τους τα μάνταρα λυγούν κι ορμάς στο δώμα. Και είδαμε την Ιωκάστη κρεμασμένη με πλεκτό βρόχο από σκηνή που εσιούγαν
Σαν τη φορεί εκείνος, βαριά μου γκρίζει και λύνει τη φιλιά. Κι άμα σοριάστη χάμω η φτωχή, κι αν αντικρίζω φρίκι. Σπάζει αυτός τις χρυσές πόρτες του εκράτη το φόρεμά της, τις αρπά και μπήγει τις μελώνες τις κόκκες των ματιών του σκούζοντας. Να μην δείτε πια τα όσα έπραξα φρικτά κι όσα έχω κάνει. Σε σκοτάδι να βλέπω όσους δεν πρέπει, να μην νιώθω όσους ποθούσα να ξέρω. Και ανοίγοντας τα βλέφαρα, χτυπούσε όλο ένα. Οι πυρίβολβοι του έβρεχαν τα γένια. Τούτοι ανάβριζαν σαν στάλες μονάχα υγρές. Μα τον περέχινε όλον μαύρη βροχή. Μαύρο χαλάζι από αίμα. Έτσι ήρθε η συμφορά και από τους δυο αντάμα και ξέσπασε όμοια άντρα και γυναίκα. Η αρχαία ευτυχία του σε παλιά χρόνια ήταν ευτυχία αληθινή. Τώρα είναι θρήνος, στεναγμός, τροπή, θάνατος. Και λείπει δική τους του κόσμου όλη, ό,τι όνομα έχει. Γαλήνεψε του μαύρου το λαό πόνο. Γράζει οι πόρτες να ανοίξουν να δουν όλη το φωνιά του πατέρα του Καρμίνη, της μάνας των, έλεγε ο καλός χερόντα, μακριά να φύγει, να μην πέσει στο σπίτι αυτό η κατάρα που ο ίδιος πήρε. Μα από βοήθεια και οδηγό έχει ανάγκη. Τη πόνη του αβάσταχτη είναι. Να! Θέα Μακίτα! Του συμβόλαια και να! Και στους ευθύνους! Ω Θεέ αμαρτητός παραγμού! Ω θυκότερα απ' όλα όσα ως τώρα είδα τα μάτια μου! Ποια μανία σάρπα ξέρμε! Ποιος μέμωρος παίρνει καινούργια για πάντα τα πάθη! Στη μαύρη σου δίνα! Ορίσου Μαργόμυρε! Δεν μπορώ μη το είπε να σε δω! Και ποθούσα να μάθω πολλά και πολλά να σου πω! Πολλά να ρωτούσα! Τόση φρίκη μου παίρνεις! Αλλή που είμαι! Μπορεί να είναι του μαύρου. Πού με φέρνει το βήμα μου. Πού σκορπάς τον αγέρα η φωνή μου. Α, πού με έριξες μοίρα. Ανάπηστη, αθώρητη άγρια. Ω σκοτεινιά σύννεφο άπειρο, μαύρο, βαρύ, που με πνίγει κυλισμένο από ανέμους καπούς. Όλοι, όλοι και πάρε. Α, πόσο πόνος με τρυπά της πληγής μου. Κι θύμησιά της συμφοράς. Διόρθωσε τέτοιες φορές, πως θα είναι διπλός ο κόσμος, διπλός ο κακός. Αχ, φίλε μου, σοι απόμεινες πιστός συντροφός μου. Όι με σε νιώθω, όσο με σκέπει σκότος, τη φωνή τη δική σου όμως ξεχωρίζω καθαρά. Τι έχεις κάνει, πώς μπόρεσες το φως σου να σβήσει, ποιος φως σας πρόξε μαύρε. Ο Απόλλων, ο Απόλλων, ο φίλοι, αυτός ήταν που μου έστειλε αυτούς τους καημούς και τους πόνους. Όμως τα μάτια μου έβγαλε το ίδιο μου το χέρι του έρωμου. Ή το ήθελα το φως μου σαν δεν τα βλέπα τίποτα γλυκό. Έτσι είναι αυτά καθώς τα λέτε. Τι μπορώ πια να ειδώ, τι να αγαπήσω. Ποιος ερέθισμα με χαρά να τ' ακούσω, φίλοι. Πάρτε με γρήγορα μακριά. Πάρτε με δόθε, φίλοι, εμένα. Το χαμένο πέρδια, τον τρεις καταραμένο. Που οι θεοί μισούνε, όσο θνητό κανένα. Ο δόλοι κι αποσκεφτεί. Καθάρα! Σ' αυτόν που απ' τα πόδια τους κρίκους τους πυρούς τις βοσκές μου έλυσε. Έτσι απ' το πόνο σωτοντάς με. Χωρίς γι' αυτό να μου και κάνει χάρη, τότε αν πέθαινα,
τόσοι δεν θα έφερνα σε μέ και σ' άλλους τη λήψη. Έτσι θα τα ήθελα και εγώ. Δεν θα έντενα φωνιάς του πατέρα. Ούτε άντρα θα με λέγανε πληγή, εκείνης που με γέλα. Μ' αφήσανε οι θεοί τώρα, είμαι γιος ανώσει όλο έργος κι αυτής που με έσπηρε ομοκίτης. Αν βρισκότανε κακό πιο μαύρο ακόμα, μοίρα θα ήταν πάλι του Ειδίπου. Ως να πω αυτή τη σκέψη σου δεν ξέρω. Άγιο χάρος παρά ζωή σε σκότος. Μη μου πεις πως σωστά όλα αυτά που έκανα δεν είναι, τέτοιες συμβουλές δεν θέλω. Γιατί με τι μάτια θα ειδώ στον Άγι σαν κατεβώ τον πατέρα ή τη μαύρη μάνα που και στους δυο κακό έχω κάνει τόσο όσο ούτε κρεμάλα δεν ξεπλένει. Ή τον παιδιλιάρο μου που από τέτοιο γάμο βλαστήσαν ποθητήτα μου ήταν η όψη ή να μην τα είδουν τα μάτια μου ποτέ στους. Ούτε χώρα, ούτε τύρμους, ούτε εικόνες οι ελεύθεροι που εγώ ο άραχλος τη στήμα στο πιο φτυρό βλαστάρι μοναχός που τα στερήθηκα σ' όλους διαλαλώντας να διώχνουν το μυαλό που οι θεοί ανώσια τον είπαν και το γέννημα του Λάιου. Σαν τη φανέρωσα έτσι την τροπή μου, κατάματα μπορούσα εσάς να βλέπω ποτέ! Μα και στα αυτιά μου, να ήταν να φράσω της αγωής μου την πηγή, δεν θα είχα δισταγμό να σφραγίσω το κορμί μου. Μα με τη φλάση και κουφός. Γλυκό η σκέψη λεύτερη να είναι από βάσανα τέτοια. Όχι Βερόνα! Τι με δέχτης! Κάνω να με σκότωνες τότε! Να μην μάθω τους ανθρώπους ποτέ ποια είναι η γενιά μου! Ο πόλιβε και κόρυμπτο και σπίτι που σε έλεγα πατρικό. Σαν ποιο το ήδη με τρέψατε όλοι σας που έκρυβε σαν πύλα. Κακός κι από κακή φύτρα είμαι τώρα. Ωραία ματιά κρυμμένη. Λαγκάνι και του τρίστρα του κλεισούρα που από τα χέρια τα δικά μου το αίμα το δικό μου του γονιού μου το αίμα ήπιατε. Θυμάστε στα έρμα στενά σας τι έκανα. Ή εδώ σαν ήρθα τι έκανα πάλι. Ω γάμι, γάμι με γεννήσατε. Κι όμοιος πόνο πίσω παίρνοντας πάλι παίρνετε τον κόσμο πατέρες, αδερφούς, παιδιά, πανέμα, νύφες, γυναίκες, μάνες! Τόση φρίκη μπορεί να είναι διεθνήτως. Μα φτάνει. Για όσα να γίνονται άπρεπο είναι, ας μην μιλούμε. Μα όξω, γοργά από εδώ, κρύψτε με κάπου, για το Θεό. Ή σκοτώστε με, ή στο πέρα ορίξτε με. Ποτέ πια να μην με δείτε. Ελάτε και ζυγώστε με το μαύρο. Ακούτε, μη φοβάστε. Η δική μου συμφορά δεν μπορεί να πέσει σ' άλλους. Για όσα ζητάς, ο κρέοντας γνώμη ας δώσει κι οδηγία που ήρθε στην ώρα. Αυτός μόνος σκουρός στη χώρα μένει αντί για σένα. Πού είμαι, δυο λόγια να του πω. Η πίστη να ελπίσω πως μπορεί σε με πια να έχει. Που τόσο άδικος φάνηκα μαζί. Δεν ήρθα να γελάσω με σε Ειδίπου. Η σφάλμα τα παλιά να σου χτυπήσω. Μα εσείς, αν σεβασμό για τους ανθρώπους δεν νιώθετε, τραπείτε του άρχοντα ήδη τη ζωδότατη φλόγα. Τέτοια φρίκη σαν δείχνεται έτσι γυμνή, που ούτε στα άγια νερά, ή στη γη, ή στο φως καλόδεχτη είναι. Οργά πάρτε τον μέσα στο παλάτι. Σπιτική ευλαβικό χρέος να βλέπουν, να ακούν τους πόνους των δικών τους έχουν. Σαν μου έβγαλες το φόβο, που ήρθες έτσι με αγνούς σκοπούς σε άθλιον άντρα. Άκου ένα λόγο για δικό σου καλό, όχι για δικό μου. Και ποια χάρη από με γυρεύεις να έχεις. Οργάν, διώξε με εδώ. Κάπου
Ούτε ψυχή να μην με βρει να μου μιλήσει. Θα το έκανα αυτό, ξέρε, αν χρέος δεν είχα να μάθω πρώτα του Θεού τη γνώμη. Μα φανερά ο Χρισμός να φανείστε τον πατροχτόνο, είπε. Εμέ, τον ανός. Θα είπα αυτά, μα έτσι καθώς ήρθαν όλα. Κάλιο να μάθω τι πρέπει να γίνει. Χρισμός για με τον άθλιο θα ζητήσετε. Έχεις πίστη εσύ τώρα στα θεία λόγια. Ναι. Σου γυρεύω ωστόσο. Σε εξορκίζω στην νεκρή όποια ταφή θέλεις να δώσεις για τους δικούς σου ό,τι πρέπει να κάνεις. Μα εγώ ας μην αξιωθώ όσο ζω τη χώμα να πατώ αυτό της πατρικής μου πόλης. Να ζήσω στα βουνά, άφησέ με, απάνω στον Κυθερώνα που όρισαν πατέρας και μάνα μου για τάφο μου αμαζούσαν κι έτσι με τη βουλή τους να πεθάνω κι ας ξέρω πως ούτε αρρώστια ούτε κακό άλλο με ρημάζει. Δε γλίτωνα απ' το χάρο μικρός, αν δεν με πρόσμενε άγρια μου. Μα το δρόμο του ας πάει το ριζικό μου. Για τα παιδιά μου όμως κρέοντα, τα αγόρια να τα νοιαστείς δεν θέλω, είναι άντρες κι όπου να τύχουνε θα βρουν τρόπο να ζήσουν. Μα για τις δυο μου άμυρες κέρμες χώρες, που ποτέ σε τραπέζι δεν κατήσαν να φάν δίχως εμέ. Κι ό,τι κι αν είχα το μοιράζαμε πάντα οι τρεις. Για εκείνες φρόντιζε. Κι άφησέ με τα χέρια να τις αγγίξω και να κλάψω μαζί τους. Έλα άρχοντα, Άγια ψυχή, λαθαρό αγγίζοντάς τες πως τις κρατώ όπως άμα είχα το φως μου. Τι λέω, ο Θεή, αυτές ακούω, τις λατρευτές που χύνουν δάκρυα, ο κρέοντας με λυπήθη και μου στείλε τα δυο γλυκά παιδιά μου, αλήθεια. Ναι, αλήθεια, εγώ είπα να πω. Γιατί απάνες ξέρω φορές πόση χαρά θα νιώσει. Να είδεις καλό. Ο Θεός να στο πληρώσει παραστέκοντά σε κι άλλο από μένα. Παιδιά μου, πού είστε. Εδώ ζηλώστε. Ελάτε στα αδερφικά μου. Που κάνω να βλέπετε έτσι εσείς τώρα τα μάτια τα λαμπερά πριν του πατέρα εκείνου που ανίδεως τυφλός γίνει και δικό σας πατέρας από αυτήν που τον εγένα. Λέω και σας δεν μπορώ να σας δω ο μαύρος. Σας συλλογιούμε ποια πικρή γραφτό ζωή είναι να ζήσετε μες στον κόσμο οι δυο σας. Σε ποια εσύ συντροφιά ανθρώπων θα πάτε. Σε ποια γιορτή που σπίτι σας κλαμμένες να μην γυρίστε. Αν δεις χαρά να βρείτε. Κι αμαρτείτε σε γάμου ώρα. Ποιος άντρας παιδιά μου θα βρεθεί απάνω του τέτοια ντροπή να πάρει. Όπως τη γενιά μου και στη δική σας το χαμό θα φέρει. Πιο κακό τα χαλί. Το γονιό του ο πατέρας σας σκότωσε. Παντρεύτη τη μάνα του και εσείς βλαστήσατε όμοια από αυτήν που τον εγκαίνησε και εκείνο. Αυτά θα λένε. Και τότε ποιος σας παίρνει. Κανείς, κόρες μου. Μα έτσι άγονες είναι και απάντρευτες γραφτό να μαραθείτε. Ω γε του Μερικαία, σαν μένεις μόνος πατέρας τους που χάθηκαν και οι δυο τους γονεί, μη φτωχά αφήσεις να πλανιούνται κι ανύπαντρα βλαστάρια της γενιάς σου και τους πόνους να νιώσουν τους δικούς μου. Λυπήσουτες που έτσι έρμες μένουν
τόσο μικρές από όλους με προστάτη εσένα. Κάνε το κρέοντα. Το χέρι σου δώσ' μου. Σε εσάς, παιδιά, αν δεν είσαστε άμαθα, είχα να υπό πολλά. Μα τώρα ευχή σας δίνω να ζήσετε η μοίρα όπου ορίσει και να είναι πιο γελαστή από τη ζωή μου. Η ζωή σας. Σφάνουν τα δάκρυα. Μην κλαις πια, κέμπα στο σπίτι μέσα. Σ' ακούω. Κι ας είναι αυτό σκληρό. Για τον καιρό του όλα. Ξέρεις τι θέλω. Λέγε μου να ακούσω και να μάθω. Πάρε με εδώ, θέλω. Ποιον τους ορισμούς γυρεύεις. Μα εκτός τους είμαι. Έτσι γοργά θα γίνει η πεθυμιά σου. Το λες αλήθεια. Δεν λαλώ μάτια ότι δεν πιστεύω. Πάρε με τώρα. Πήγαινε, μ' άφησε τα παιδιά. Μη! Μην το χωρίζεις από μένα! Μη θες να νικάς σε όλα. Οι νίκες σου δεν σ' ακολουθούν σ' όλη πια τη ζωή σου. Ακουστούς κι ήταν αντρών καμάρι. Τη βλογημένη τύχη του ποιος δεν ζηλοφθονούσε. Και τώρα μαύρης δυστυχιάς τον έπληξε φουρτούνα. Έτσι, ως να δούμε τη στερνή τη μέρα καρτεώντας, θνητό ας μη μακαρίζουμε κανένα, πριν να φτάσει στην ύστερη ώρα της ζωής, δίχως καημούς και πόνους.